Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, άκουσα προσεκτικά όλους τους ομιλητές. Ποντιακής καταγωγής και εγώ, κατά το ίμιση, το άλλο από την Προύσα και το Εικόνιο, πάλι πρόσφυγας, διωγμένος, ξεριζωμένος από τις πατρογονικές αιστείες. Συναισθηματικά είμαι φορτισμένος πάρα πολύ, γιατί και εγώ, όπως ο Χάρης ο Καστανίδης, μεγάλωσα από τα όσα μου έλεγε ο παππούς και η γιαγιά η Πόντι, καθισμένη στο περβάζι του σπιτιού, στον παλιό μιλότοπο Γιαννητσών. Τα πόσα πέρασαν, και θυμάμαι μια στιχομυθία μεταξύ των δύο, όπου ο παππούς μου έλεγε ότι από τα 8 αδέρφια γύρισαν στην Ελλάδα οι 4. Το 50% λοιπόν, 4 άνθρωποι, χάθηκαν στη διαδρομή για να έρθουν στην Μητροπολιτική Ελλάδα. 300.080 περίπου νεκροί. Κοιτάξτε, εμένα με ενοχλεί άλλο πράγμα. Χθες είδα τον Πρωθυπουργό να είναι εδώ για την κλιματική αλλαγή. Ήρθε εκτάκτος μαζί με την κυρία Γεννηματά και τον κύριο Κουτσούμπα, χωρίς να ενημερώσουν κανένα στην Επιτροπή, πρωτόγνωρο στα χρονικά. Σήμερα όμως δεν είναι κανείς εδώ. Θα έπαιρναν εδώ. Είναι και ως Πικραμένος, θα μου πείτε. Και τον ευχαριστούμε γι' αυτό ως Πόντι και ως Μικρασιάτες, γιατί δεν είναι μόνο η ποντιακή γενοκτονία. Είναι και η γενοκτονία των Ανατολικοθρακιωτών και των Μικρασιατών. Είναι οι γενοκτονίες που πέστησαν όλοι οι Έλληνες, είναι χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες ψυχές, οι οποίες σκεφτείτε τώρα για να πάτε από εδώ με τα πόδια στον Πόντο. Το αντίστροφο έγινε. Μόνο σκεφτείτε το αυτό, τη διαδρομή με τα πόδια. Πόλεμος, διώξεις, πείνα. Μόνο η σκέψη αυτή μπορεί να καταλάβει κάποιος τι σημαίνει για έναν άνθρωπο να ξεριζώνεται, να ξεκληρίζεται. Τι άλλαξε από τότε μέχρι σήμερα? Δυστυχώς για το ελληνικό πολιτικό σύστημα δεν άλλαξε τίποτα. Οι Τούρκοι κάνουν τα ίδια. Τα ίδια έκαναν στην Κύπρο το 1974, τα ίδια κάνουν τώρα με τα όμορα κράτη τους, κυνηγούν μειονότητες, κυνηγούν εθνότητες. Ο Τούρκος δεν αλλάζει. Δεν θα πω τι έλεγε ο παππούς μου ή η γιαγιά μου, θα ακουστεί ακραίο και δεν μου αρέσει. Αλλά έλεγαν, όσο και να φιλέψεις έναν Τούρκο, πρέπει να είσαι προσεκτικός για το τι μπορεί να σου κάνει στην πορεία. Γιατί το είχαν υποστεί, είχαν βιώματα. Όμως το ερώτημα που πλανάται και θα έπρεπε να ερωτήσουμε όλες τις κυβερνήσεις από τότε μέχρι σήμερα. Πότε επίσημα κυβέρνηση, κύριε Καστανίδη, έθεσε θέμα τέτοιο στην τουρκική? Άκουγα τον κύριο Δένδια και τη Νέα Δημοκρατία να επέρονται εσχάτως και καλά κάνανε για τα όσα είπε ο κύριος Δένδιας μπροστά στους Τούρκους. Και ήταν η πρώτη φορά που ξέφυγε από την πεπατημένη οδό ένας υπουργός και είπε κάτι παραπάνω. Πότε επισήμως ελληνική κυβέρνηση έθεσε θέμα γενοκτονίας των ποντίων, μικρακρατών, ανατολικοθρακιωτών στην Τουρκία? Πότε, πείτε μου. Γιατί το να συζητάμε μεταξύ μας εδώ, οι Πόντι και όχι μόνο οι Πόντι, να πάρουμε το βιντεάκι να πάμε στο χωριό μας και να το δείξουμε κάποιοι γιατί εκπροσωπούμε ποντίους, δεν μου λέει τίποτα. Πραγματικά δεν μου λέει τίποτα. Εάν θέλετε να μου πει κάτι, είναι τώρα να αποφασίσει η κυβέρνηση να τεθεί, όταν θα έρθει ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών στην Αθήνα, το θέμα της γενοκτονίας των ποντίων. Γιατί δεν το κάνουμε? Ερώτημα. Και θυμάμαι, ο παππούς μου είχε ξέρει και λίγα γράμματα, μου έλεγε, εν αρχήν είναι ο Πόντος. Εν αρχή είναι ο πόνος. Για κάθε πόντιο ο πόνος είναι έντονος. Για κάθε Μικρασιάτη. Μιλάμε για πόντο. Έχει καταλάβει κανείς πλέον των ποντίων που φαντάζομαι γνωρίζουν τι σημαίνει πόντος? Ισίωδος, αργοναυτική εκστρατεία, ελληνισμός, απικίες, παρουσία χιλιετηρίδων. Μια ολόκληρη οντότητα ελληνική να υπάρχει χιλιάδες χρόνια και να ξεκληρίζεται μέσα σε 10 χρόνια. Τη συνέχεια του ελληνισμού. Από την Ιολκό, την αργοναυτική εκστρατεία, τον Πίνταρο, τον Ξενοφόντα, Κύρου Ανάβασης, όλα καταγεγραμμένα στην ελληνική ιστορία. Πότε τα μάθαμε όμως? Πότε γνώριζαμε πραγματικά τι σημαίνει πόντος? Όπου στον Πόντο είχαμε τα πρώτα ελληνικά πανεπιστήμια πριν την Επανάσταση ακόμα. Πόσοι το γνωρίζουν εδώ μέσα? Πόσοι γνωρίζαμε ότι είχαμε παρθεναγωγία, σχολεία, βιβλιοθήκες? Δεν θα πω για τον Υψηλάντη. Δεν υπάρχει λόγος να τα πω όλα αυτά για τους κατακουζινούς. Δεν χρειάζεται. Όμως με ενοχλεί περισσότερο ότι υπάρχουν ακόμα και τώρα ιδεολειπτικοί και μέσα στη Βουλή οι οποίοι αμφισβητούν τη γενοκτονία και παίζουν με τις λέξεις. Δεν υπήρχε γενοκτονία, μπορεί να υπήρχε μια μορφή δίωξη, εθνοκάθαρση. Υπάρχουν Έλληνες βουλευτές που το λένε. Γιατί δεν κάθεστε να τα πούτε όλα αυτά, να συζητήσουμε σοβαρά? Γιατί αυτή η ιδεολειψία τους, η αιμονή τους ότι είναι ελληνοφοβικό, να το υπερασπίζονται? Και αυτό είναι που με προκαλεί ειλικρινά. Είναι οι αιμονικοί, οι νεοτεριστές της ιστορίας. Λες και το αίμα ακόμα και τώρα δεν υπάρχει.
Πραγματικά απορώ. Ποιος μπορεί να μιλήσει? Οι μάρτυρες. Το μέγα ερώτημα όμως, για να κάνουμε αυτό που λέω πολλές φορές ως επιστήμον και επικραμμένο της ιστορίας, ασχολούμαι με την ιστορία ως άνθρωπος που σπούδασε το αντικείμενο, θα σας πω το εξής. Γιατί έγινε, αν έχει σημασία αυτό? Γιατί έγινε η γενοκτονία, για να μην επαναλάβουμε τα ίδια λάθη? Γιατί τα επαναλαμβάνουμε και τώρα τα λάθη. Δυστυχώς. Κανείς δεν τόλμησε να πει πλην, ενώ όσο μιλούντα, ποια ήταν η πραγματικότητα για να γίνει μια γενοκτονία. Ποιοι έφταιγαν? Δεν θα πω εγώ στα ελληνικά. Βενιζελική, αντιβενιζελική, βασιλική κτλ. Όχι. Τότε οι ίδιοι άνθρωποι που κυβερνούσαν τη χώρα έλεγαν ότι οι σύμμαχοι θα μας σώσουν. Θα μας σώσει η Αντάντ. Έτσι λέγαμε. Ιταλοί, Γάλλοι, σύμμαχοί μας ήταν. Και ήταν οι πρώτοι που μας πούλησαν. Για γεωστρατηγικούς, γεωοικονομικούς, γεωπολιτικούς, μέσα Ανατολή λόγους, πετρέλαια που βρέθηκαν εκεί την περίοδο, μας πούλησαν όλοι για να μην μεγαλώσει η Ελλάδα. Σήμερα λέμε τα ίδια πράγματα. Το διεθνές δίκαιο, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Αλληλεγγύη, αν συνεχίζεις τα ίδια λάθη, θα ανακυκλώσεις και θα ξαναζήσεις την ίδια ιστορία. Παράδειγμα, δεν μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Η ηθική, φυσική, αυτουργή, εγώ θα μιλάω με την αλήθεια, ήταν οι Γερμανοί. Οι οποίοι ήθελαν ενέργεια, όπως θέλουν και τώρα ενέργεια, όπως κάνουν και τώρα, έτσι έκαναν και τότε. Στρατηγοί του Κεμάλ ήταν Γερμανοί, οι οποίοι έδωσαν εντολές, κύριε Καστανίδη, να ξεκλειριστεί ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας και του Πόντου. Ψάξτε λίγο την ιστορία. Όλοι ήταν συμμετοχοί στο έγκλημα, οι φίλοι μας και οι εχθροί μας, για να σφαχτούν Έλληνες. Θα μου πείτε τι σχέση έχει αυτό με σήμερα. Έχει. Στόχος ήταν η εθνοκάθαρση, μια καθαρή Τουρκία, για να μπορεί η Γερμανία να την ελέγχει τη χώρα αυτή. Για τα δικά της συμφέροντα και καλά έκανε. Δικαίωμά της. Αλλά μας πούλησαν οι συμμαχοί μας στην Αντάντ. Μας πούλησαν οι Ιταλοί, οι Γάλλοι, πέταξαν τα όπλα, τα έσωσαν στον Κεμάλ μαζί με τους κομμουνιστές που είχαν το άλοθη όμως. Τι δουλειά είχαμε να στείλουμε στρατό στην Κρυμαία? Τι δουλειά έχουμε τώρα να στέλνουμε στρατό στα Βαλκάνια εναντίον της Ρωσίας? Τα ίδια λάθη κάνουμε. Είμαστε φίλοι με τον ΝΑΤΟ, λένε. Ναι, το ΝΑΤΟ τι κάνει για μένα, δεν λένε όμως. Τι κάνει στο Αιγαίο? Τα ίδια κάναμε και τότε, σας λέω. Τα ίδια κάνουμε και σήμερα, κάνουμε λάθη. Όταν συγκρούονται σφαίρες επιρροής, αυτός που την πληρώνει είναι ο Πόντιος, ο Μικρασιάτης, ο Έλληνας, ο απλός πολίτης. Αυτή είναι η αλήθεια. Να διδαχθούμε λοιπόν από τα λάθη μας. Και για να κλείσω, να είμαι ξεκάθαρος. Και θέλω να ξεκαθαρίσω ορισμένα πράγματα μεταξύ μας, γιατί αυτό που λείπει. Ήθελα να διαβάσω μερικές μαρτυρίες, κύριε Καστανίδη, αλλά δεν θα το κάνω. Μαρτυρίες όμως Αμερικανών. Μαρτυρίες ξένων για το ζήτημα. Όχι Ελλήνων που μπορεί να έχουν και βιώματα. Δεν θα το κάνω. Όποιος θέλει να διαβάσει ιστορία, διαβάζει. Όποιος δεν θέλει να μάθει ποτέ, θα αφισβητεί μέχρι να πεθάνει την γενοκτονία των ποντίων. Αυτή είναι ο Έλληνας. Πρότασή μας. Είναι πολύ φθηνή, κύριε Καστανίδη, κύριοι συνάδελφοι, η προσπάθεια να μεταλαμπαδεύσεις και να επικοινωνήσεις ένα μήνυμα. Υπάρχουν τα social media. Ποια κυβέρνηση ανέλαβε οργανωμένα να προσλάβει ποντίους που να γνωρίζουν την τουρκική γλώσσα? Γιατί ο γεωπολιτισμός είναι ένα εργαλείο που μπορεί να ασκηθεί ειρηνικά για να υπάρξουμε με τους γείτονές μας. Και να μιλάει στην τουρκική και να εκπέμπει στον πόντο μηνύματα. Υπάρχουν κρυστοχριστιανοί σήμερα, εξισλαμιστέντες. Πόντι, εγώ συνάντησα στη Γερμανία πριν από 5 χρόνια, 6, έναν ο οποίος ανακάλυψε από ένα τεστ που έκανε DNA ο ίδιος, το υπάρχουν, το έκανα και εγώ αυτό, ότι έχει ελληνική ρίζα, ποντιακή. Και άρχισε να ψάχνει και βρήκε ότι είχε συγγενείς στην Ελλάδα. Να οργανώσει η Βουλή, επιτέλους, κάποιος, η κυβέρνηση, δεν είναι ακριβό αυτό πράγμα. Επικοινωνία στα social media για την ελληνική παρουσία και τώρα ακόμα στον πόντο. Γιατί υπάρχουν τώρα ονόματα Ελλήνων, τουρκικά ονόματα που είναι Έλληνες πόντι. Να τους εκμεταλλευτούμε γεωπολιτισμικά. Γιατί το λέω αυτό? Τα ίδια έκανε η Τουρκία δεκαετίες και εκτούρκησε λίγους κακούς στη Θράκη. Δεν μπορούμε να κάνουμε το αντίστροφο εμείς? Τόσο δύσκολο, κύριε Πρόεδρε της Βουλής. 5 άτομα χρειάζεται, 6. Τόσους προσλαμβάνετε, όχι εσείς. Τόσους, να βάλουμε και εμείς 2 μετακλητούς, βάλτε και εσείς. Για να το κάνουμε το αυτονόητο. Social media είναι πάμφινα, δεν είναι τίποτα. Και να επισημάνουμε την γενοκτονία, που να ξέρουν τουρκικά και ποντιακά. Να επηρεάσουμε τους κατοίκους για να ζήσουμε και να συνυπάρξουμε ειρηνικά με αυτούς, τους Τούρκους. Γιατί με τον Ερντογάν δεν τα βρούμε ποτέ. Με τους Τούρκους πολίτες υπάρχει δυνατότητα να τα βρούμε. Αρκεί να τους πείσουμε ποιο είναι το πρόβλημα. Τι ζητάνε οι πόντι λοιπόν, πέρα από την πρόταση αυτή που την έχουμε έτοιμη μελέτη, κύριε Πρόεδρε, σας στέλνω και στο γραφείο σας, αν θέλετε. Αλλά έχω βαρεθεί να στέλνω μελέτες και να τα γράφουν οι κυβερνώντες, τα μην πω την κουβέντα.
Στέλνω, αλλά τίποτα. Πραγματικά και ενοχλούμε. Από τη μία λέει δεν κάνετε προτάσεις, κάνουμε προτάσεις, δεν μας ακούτε. Φίλες και φίλοι, τελειώνω εδώ. Η Πόντι ζητά κάποια πράγματα. Τα καταδίδω και ακόμη μια φορά στα πρακτικά. Ελπίζω ο πρόεδρος της Βουλής να συστήσει μια διοκομματική επιτροπή από βουλευτές, το ζητάνε η Πόντι αυτό, ώστε να είναι επίσημος φορέας, όχι που να έχει τη δυνατότητα να προάγει το έργο. Όχι να το κάνουμε επικοινωνιακά, κάνουμε μια επιτροπή για το ποντιακό ζήτημα. Όχι κύριε πρόεδρε. Να τεθεί το θέμα επισήμως πλέον στην ατζέντα από την πλευρά μας Ύμβρος, Τέμεδος, Πόντος, όταν μιλάμε με την Τουρκία, να τεθεί επισήμως να καταγραφεί στα πρακτικά των διασκέψεων συσκέψεων μεταξύ των υπουργών. Κλείνω λέγοντας αυτό που το έλεγε ο παππούς μου και έκλαιγε. Και το ξέρουν οι Πόντοι. Την πατρίδα έχασα, έκλαψα και πόνεσα. Λύουμε και αλωθυμώ, να ανασπαλώ και επορώ. Σας ευχαριστώ πολύ.